Έχεις παρατηρήσει ότι έχει αλλάξει το στάτους με τα βιογραφικά, με τους εργαζόμενους κτλ. Δεν έπαιρνε σε βιογραφικό μέχρι το 23. Τίποτα, βάζα αγγελία. Λες, κάτσε να ρίξω μια δοκιμαστική αγγελία να δω. Δουλεύει, μήπως κάτι δεν μου κάνει καλά. Έχω ξανά βιογραφικά. Θα το 24 έχουν αρχίσει και έρχονται. Κάτι έχει αλλάξει, κάτι έχει γίνει, δεν ξέρω. Τελειώσουν τα επιδόματα, θέλουν να δουλέψουν. Τι να σου πω, δεν το ξέρω, δεν έχω καταλάβει τι και πώς. Πάντως δουλεύουν τα βιογραφικά. Έχω βάλει μια αγγελία και ζητάω βοηθό λογιστή. Υπάρχει μόνιμα στο site μου, ρε παιδί μου, καβαλάρης.gr. Έχει μέσα θέσεις βοηθό και λογιστού. Μου στέλνει μια κοπέλα ένα βιογραφικό τετρασέλιδο. Αλλά όλο καμένο στα αγγλικά. Εσύ. Ελληνίδα. Στην Ελλάδα έχει εργαστεί, προπηρεσία, βλέπω σε λογιστικό γραφείο κτλ. Έχει μπει κοπέλα. Το αγγλικό. Τι το θέλει, γράφω εγώ Καβαλάρης, come here. Δώσε λίγο πιο προσοχή. Βάλε λίγο το στοιχείο το δικό σου, να καταλάβω ποια είσαι, τι είσαι, να δω χαρακτήρα, να σε πάρω τηλέφωνο, να έρθει να μιλήσουμε, να τα πούμε. Άσε τις δικαιολογίες και μπε στις διαδικασίες. Α, και πού είσαι? Όταν κλείνουν ραντεβού, να άρχεσαι, γιατί είναι μερικοί κομπανατζίδες και δεν παίρνουν και τηλέφωνο και δεν το σηκώνουν και το τηλέφωνο. Πού είσαι, ρε φίλε, ήρθε, έρχεσαι να περιμένω. Άλλαξε όλο το πρόγραμμά μου για να κάνουμε μια συνέντευξη. Αγένεια,